Σήμερα θα κάνουμε ένα μακιγιάζ μέσα σε 5 λεπτά, αλλά δεν θα το κάνω εγώ. Θα το κάνω εγώ. Κάτια, ξεκινάμε. Εντάξει, θα ξεκινήσουμε με το primer. Αφού κλείνουμε καλά τα χεράκια μας, ξεκινάμε. Βάλαμε primer και Make-up. τέλεια. Τώρα συνεχίζουμε με concealer. Κοίτα πως λαμπρεύω. Και τώρα σειρά έχει πούδρα. Λοιπόν. Ωραία, και αυτή η πούδρα. Τώρα σειρά έχει νομίζω σε κάνω πανέμορφη. Είμαι σίγουρη. Λοιπόν, τώρα από μάσκαρα, τι θέλεις, μπλε, μοβ ή μαύρη? Μπλε. Ωραία. Όχι, δεν με κολλάζει τώρα. Μπορείς να με κουνιάζεσαι. Επειδή λερωθήκαμε λίγο, θα το διορθώσουμε με πούδρα. Τώρα θα συνεχίσουμε με τερακότα. Κάτια, θέλω να με δω. Όχι, θα περιμένεις, δεν τελειώσαμε ακόμα. Τώρα συνεχίζουμε με μολύβι, νούμερο 040. Αφού βάλαμε και το μολύβι, τώρα πάμε να βάλουμε το κραγιόν. 519 σε νουντ απόχρωση. Και αγαπημένο μου, το Body Mist προδάκινο με White Mask. Κατερίνα, να με δω. Τώρα, Θέλω να δω πώς είμαι. τώρα ναι. Πάμε. Για δες. Wow. Ωραία. Είναι τέλειο. Ωραία, τώρα 100 ευρώ.